Φίλε Πρόεδρε, Ελληνίδες Έλληνες, αυτές τις μέρες ο απανταχού ελληνισμός γιορτάζει τρία ξεχωριστά γεγονότα. Τρία μεγάλα θαύματα, εάν θέλετε. Το πρώτο είναι ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου, η αναγγελία της σαρκώσεως του Θεανθρώπου Χριστού για την λύτρωση του ανθρώπινου γένους από τα δεσμά της αμαρτίας. Το δεύτερο είναι η επέτειος της 25ης Μαρτίου του 1821, η έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης, που αποτελεί το σημαντικότερο ιστορικό γεγονός της νεότερης ιστορίας μας, αφού μετά από χρόνια σκληρού αγώνα το έθνος μας κατόρθωσε να αποκτήσει κρατική υπόσταση. Η μέρα της Εθνικής Παλιγενεσίας, η πηγή του νεότερου εθνικού βίου των Ελλήνων, τη μέρα που επιλέγηκε για να εξαγγελθεί στην ανθρωπότητα το μήνυμα της έλευσης του Θεανθρώπου, την ίδια μέρα η ελευθερία έκανε τα πρώτα αποφασιστικά βήματα για να επιστρέψει στην πατρίδα μας. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός αυτό. Δεν μπορούσε λοιπόν παρά να συνδεθεί η αρχή του ξεσηκωμού του 1821 με αυτή τη συγκεκριμένη θρησκευτική γιορτή. Η πίστη στον Θεό και η αγάπη για την ελευθερία. Το τρίτο θαύμα, η 1η Απριλίου του 1955 και ο αγώνας μας για απελευθέρωση. Φίλες και φίλοι, θεωρώ προνόμιο και τιμή να είμαι ομιλητής για τις δύο εθνικές επετείους, της 25ης Μαρτίου και της 1ης Απριλίου στο Ιστορικό Σωματείο Κεραυνός Τροβόλου, που όπως και ο Πρόεδρος ανέφερε πριν λίγο, διακρίνεται για τη σωστή εθνική, αθλητική και πολιτιστική του δράση. Σήμερα, όσον ποτέ άλλοτε εκδηλώσεις σαν την σημερινή δεν είναι απλώς επαιτειακές, αλλά είναι και επίκαιρες. Επίκαιρες γιατί και πάλι η πατρίδα διέρχεται κρίσιμη περίοδο και μας χρειάζεται για ακόμη μια φορά στρατευμένους και πιο σημαντικά ενωμένους. Οι δύο αναφορές στην 25η Μαρτίου και στην 1η Απριλίου δεν είναι μόνο χρέος μνήμης, είναι και εξαναγκασμός μνήμης. Οι δύο κορυφαίες εθνικές επετείους της νεότερης μας ιστορίας, η 25η Μαρτίου του 1921 και η 1η Απριλίου του 1955, εκφράζουν την αγάπη του Έλληνα για την ελευθερία και συμβολίζουν βωμούς θυσιών για απόκτησή της. Η εξέγερση του 1821 για την αποτείναξη του δουλικού ζυγού, οι εκατόμβες των θυσιών και τα ολοκαυτώματα, η ανυποχώρητη απόφαση των αγωνιζομένων να ελευθερωθούν ή να πεθάνουν, ανέδειξαν και πάλι την Ελλάδα δάσκαλο της ανθρωπότητας. Έδωσε η Ελλάδα το δίδαγμα ότι αν και η ζωή είναι πολυτιμότατο αγαθό για τον άνθρωπο, εν τούτης υπάρχουν αξίες χάρη των οποίων και η ζωή αυτή η ίδια πρέπει να θυσιάζεται. Επαναβεβαίωσε η Ελλάδα το δίδαγμα ότι η ζωή καταξιώνεται όταν ο άνθρωπος ζει ελεύθερος ή πεθαίνει για την ελευθερία του. Με αυτά τα ιδανικά και με αυτές τις αξίες μπολιάστηκε και ο κυπριακός ελληνισμός και δημιούργησε το έπος της ΕΟΚΑ. Στο διάβα των αιώνων, η ψυχή της Κύπρου τάχθηκε από τον Θεό να περιφρουρεί την ρωμιοσύνη και να κοινωνεί των αχράντων μυστηρίων του ελληνισμού, του ελληνικού πολιτισμού. Εμβολοφόρος των ελληνικών αξιών, ο εθνομάρτυρας Αρχιεπίσκοπος Κυπριανός. Από την πλατεία που ποδοπατήθηκε, αιματοκυλίστηκε και σφαγιάστηκε, το μαρμάρινο του βλέμμα, καρφωμένο απέναντι σιωπηλό, αλλά και αυστηρό, ατενίζει την οχέν στην εκκλησία της Παναγίας της Φανερωμένης, όπως και από την γενέθλια γη του, τοποθετημένο στον περίβολο της εκκλησίας της Παναγίας Χρυσελεούσης. Δεν αντιδρά στο κάλεσμα του Βασίλη Μιχαηλίδη. «Σύ που σκοτώθεις για το φως, σήκω να δεις τον ήλιο, σήκω να δεις το γέμα σου που γίνεν βασίλειο». Αλλά γίνεται μεταλαμπαδευτής του πνεύματος του 1821, ώστε το κάλεσμα του μεγάλου μας ποιητή να γίνει ήλιος και εκατοντάδες νέοι να χυθούν στο φως, με πηξίδα πλέον την φωνή του διγενή. Επίπονος, σκληρή και αιματηρή, αλλά πάντοτε επίμονος και καρτερική υπήρξε η πορεία του Έλληνα προς την ελευθερία. Οι ηρωισμοί αυτοθυσίες των ηρώων του 21 αποτέλεσαν πηγή εμπνεύσεως και παραδειγματισμού για τους μαχόμενους Έλληνες της Κύπρου. Ελληνίδες Έλληνες,
Τέτοιες μέρες πριν 69 χρόνια η Κύπρος συναντήθηκε με την ιστορία της. Κοιμήθηκε σκλάβα και ξύπνησε σκλάβα ασκλάβωτη. Οι ομοβροντίες των πρώτων ωρών της 1ης Απριλίου διέλυσαν τα νέφη της δουλείας και σήμαναν την ανατολή της ελευθερίας. Ο ελληνισμός της Κύπρου, ένας μικρός, αδύναμος και απόλεμος λαός, αποφασίζει να πάρει στα χέρια του την εθνική του μοίρα και αρχίζει ένα τιτάνιο απελευθερωτικό αγώνα για εθνική αποκατάσταση εναντίον ενός πανίσχυρου αντιπάλου. Βασικά του όπλα, η δύναμη της θέλησής του να επιτύχει το σκοπό του, η βαριά ευθύνη της μεγάλης ιστορικής παράδοσης και κληρονομιάς, η ακλόνητη πίστη στο εθνικό καθήκον, η ιερά προσήλωση στο χρέος για την πατρίδα, ιδανικά με τα οποία γαλουγήθηκε η γενιά του 1955. 4 χρόνια δοκιμασίες και θυσίες σφράγισαν επάξια την πιο έντοξη και ιερή σελίδα της σύγχρονης ιστορίας του κυπριακού ελληνισμού, αφήνοντας βαριά υποχρέωση στο μέλλον και στις επόμενες γενιές. Με θαυμασμό και δέος αναπολούμε σήμερα τα ηρωικά κατορθώματα και την αυτοθυσία των αγωνιστών της ΕΟΚΑ. Η αγχώνη που τερμάτισε την όμορφη νιώτη του Μιχάλη Καραολή, του Παντελή Κατελάρη, ο Μαχαιράς και το Δίκομο, ο Αχυρώνας του Λιοπετρίου και τα βουνά του Κίκου, η Αδάμαστη Πιτσιλιά, ο Αυξεντίου, ο Μάτσης, ο Παλικαρίδης, ο Μάρκος Δράκος και άλλοι ήρωες που θυσιάστηκαν με αυταπάρνηση στο βωμό της ελευθερίας της πατρίδας, μας δείχνουν την συνέχεια της ιστορικής ελληνικής παράδοσης 3.000 χρόνων. Σαν σταθερά φωτεινά σημεία παραδειγματίζουν και καθοδηγούν, γεμίζουν τις καρδιές μας με εθνική ανάταση και προκαλούν την σκέψη μας για πατριωτικό φρονηματισμό. Τιμή και δόξα στους υπέροχους μαχητές της ελευθερίας, τιμή και δόξα στους θρυλικούς ήρωες της ΕΟΚΑ. Φίλες και φίλοι, η δόξα και το μεγαλείο του απελευθερωτικού αγώνα 55-59 θα εμπνέει πάντα και θα θερμαίνει τις καρδιές μας, γιατί χωρίς ιδιοτέλεια ο αγώνας εκείνος ήταν η πιο άδολη και αγνή έκφραση πατριωτισμού, η πιο ιερή εθνική προσήλωση στο καθήκον και την πατρίδα. Δυστυχώς, αυτόν τον έντοξο αγώνα ήρθαν κάποιοι και τον χαρακτήρισαν άκερο, απερίσκεπτο και πηγή των σημερινών προβλημάτων και δεινών του τόπου μας. Σε παγκόσμιο επίπεδο, για να δούμε αν ευσταθεί ο συγκεκριμένος χαρακτηρισμός, σε παγκόσμιο επίπεδο, ο 20ος αιώνας είναι η εποχή κατά την οποία κορυφώθηκε η μεγάλη κρίση της νεότερης εποχής, δηλαδή η κρίση της νομιμοποίησης. Το κεντρικό ερώτημα του 20ου αιώνα ήταν απλό. Πώς πρέπει να κυβερνούνται οι ανθρώπινες κοινωνίες, ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος οργάνωσής τους, ποια είναι τα δικαιώματα των ανθρώπων, των λαών, αλλά και ειδικότερα των μικρών λαών. Αυτά τα ερωτήματα βρίσκονταν πίσω από το γεγονός ότι ο 20ος αιώνας χαρακτηρίστηκε από μεγάλες συγκρούσεις, τόσο πολεμικές, τους 2 παγκόσμιους πολέμους, τον ψυχρό πόλεμο και την αποαπικιοποίηση, όσο και συγκρούσεις ιδεολογιών, όπως ο φιλελευθερισμός, ο κομμουνισμός, ο φασισμός. Και έτσι από την πλευρά της Δύσης, ας κοιτάξουμε πρώτα, επικρατούσε η φιλοσοφία ότι κάθε λαός που ζει στην δική του συγκεκριμένη περιοχή έχει το δικαίωμα να επιλέγει ελεύθερα το εθνικό καθεστώς που επιθυμεί. Η διεκδίκηση της ελευθερίας ήταν προϋπόθεση της δημοκρατίας. Ήταν αδιανόητο για τους δυτικούς ένας λαός να έχει δημοκρατία όταν κρατείται με τη βία υπό την εξουσία ενός άλλου λαού. Για τους δυτικούς, άρα, ο Κυπριακός αγώνας ήταν μια διεκδίκηση της δημοκρατίας και της εθνικής ελευθερίας. Από την σκοπιά του κομμουνιστικού κόσμου, ο Κυπριακός αγώνας ήταν η αποτείναξη της αποικιοκρατίας, της εκμετάλλευσης δηλαδή του ανθρώπου από τον άνθρωπο. Ήδη το 1919 η Τρίτη Διεθνής, μιλούμε για το κομμουνιστικό κόσμο, η Τρίτη Διεθνής είχε έντονα κηρύξει την ανάγκη της απελευθέρωσης από τον αποικιακό ζυγό, προχωρώντας αργότερα να προσθέσει ότι για το σκοπό τούτο
Ήταν αναγκαίο να ενισχυθεί εκείνο το αίσθημα, εκείνη η κοινωνική ταυτότητα που πρώτιστα θα αντιστεκόταν στην αυτοκρατορική εξουσία των αποικιοκρατών, δηλαδή το εθνικό αίσθημα. Με άλλα λόγια, φίλες και φίλοι, σε μια εποχή που στιγματίστηκε από την αρχή της αυτοδιάθεσης των λαών, ο Κυπριακός Αγώνας του 1955-59 ήταν ό,τι πιο προοδευτικό είχε να επιδείξει το παγκόσμιο στερέωμα του 20ου αιώνα. Γι' αυτό και ουδής αμφισβήτησε το δίκαιο της ελληνικής πλευράς. Οι διεθνείς αναλυτές εκείνης της εποχής το εξέλαβαν ως δεδομένο. Ακόμη και οι Βρετανοί αποικιοκράτες δεν αμφισβήτησαν, δεν τόλμησαν να αμφισβητήσουν το λογικό του αιτήματος της Ένωσης. Και ακόμη και οι Τούρκοι εκλάμβαναν ως δεδομένο το ότι ήταν λογικό να επιζητήσουν οι Έλληνες της Κύπρου την Ένωση με την Ελλάδα. Το δίκαιο του ενωτικού αιτήματος αμφισβητείται περιέργως σήμερα από αναλυτές της ελληνικής πλευράς, με επιχειρήματα που πραγματικά θα ενθουσίαζαν τους Βρετανούς αποικιοκράτες του 1950. Αλλά δεν αμφισβητήθηκε τότε, ακόμη και από τους αντιπάλους του ενωτικού αγώνα. Και μπορεί σήμερα η Κύπρος μισό αιώνα μετά την ανεξαρτησία να αγωνίζεται ακόμη για την ελευθερία και το δίκαιο. Όμως για την ιστορία αξίζει να υπενθυμίσουμε και να θυμόμαστε πάντα. Οι Βρετανοί έδωσαν στην Κύπρο όσα εξαναγκάστηκαν να δώσουν. Είναι πραγματικά ανιστόρητοι όσοι σήμερα εκ των υστέρων και εκ του ασφαλούς ασκούν κριτική στον αγώνα της ΕΟΚΑ, είτε για τον τρόπο είτε για την σκοπιμότητα διεξαγωγής του. Ας μην ξεχνούν όμως ότι ο τετράχρονος αγώνας της ΕΟΚΑ πέτυχε την αποτείναξη του αγγλικού ζυγού, την ανεξαρτησία της Κύπρου και την ελευθερία του λαού της, ανοίγοντας έτσι το δρόμο για μια νέα ελπιδοφόρα ιστορική εξέλιξη και πορεία. Ο έντοξος απελευθερωτικός αγώνας εξασφάλισε στον κυπριακό ελληνισμό προχωρημένη έπαλξη, την ανεξαρτησία και την κυπριακή δημοκρατία. Εάν δεν έγινε σωστή αξιοποίηση του αγώνα, αν μερικοί εργάστηκαν τυφλά και με επιμονή για να καταστρέψουν όσα πολύτιμα με αίμα και θυσίες αποκτήθηκαν, αν η Κύπρος γνώρισε τις απειλές, τους εκβιασμούς και τις σκοτεινές συνωμοσίες ξένων επεμβάσεων, αυτό ούτε αντανακλά ούτε μειώνει την αξία και τη σημασία του αγώνα της 1ης Απριλίου του 1955. Αντίθετα, εξυψώνει αυτόν τον αγώνα ακόμη περισσότερο και ο θαυμασμός για την ΕΟΚΑ ας καταστήσει τη σημερινή ολέθρια ετοπάθεια στο νου και στην καρδιά του κάθε έντιμου ανθρώπου, υπόλογη ενώπιον του χθες και του τότε. Φίλες και φίλοι, έχουμε όμως και χρέος να διαφυλάξουμε και να προασπίσουμε αυτά για τα οποία αγωνίστηκαν οι προγόνοι μας. Και για να γίνει αυτό θα πρέπει να επιζητούμε τη λύση του εθνικού μας προβλήματος. Όχι όμως την οποιαδήποτε λύση, αυτή που θα κατοχυρώνει την λειτουργία του κράτους και την ασφάλειά του. Ο Ρίτσος στο ποίημα του γράφει: «Εμείς κανένα δεν μισούμε. Αφήστε μας να αγαπάμε τον κόσμο, να σας αγαπάμε. Εμείς άλλον εχθρό δεν έχουμε παρά μονάχα εκείνον που δεν σέβεται τον άνθρωπο. Λοιπόν, τι μας χωρίζει, αδέρφια μου, αν δίναμε τα χέρια? Ο ήλιος περιμένει, αργήσαμε. Αν δίναμε τα χέρια, ο ήλιος είναι ένα φαρδί παράθυρο που περιμένει να τα ανοίξουμε σε όλον τον κόσμο». Όπως λέει και ο Ρίτσος, θέλουμε να δώσουμε τα χέρια, αλλά με αξιοπρέπεια, ασφάλεια και σεβασμό προς όλους τους κατοίκους και τα αναφέρετα δικαιώματά τους. Μόνο έτσι η λύση θα είναι αληθινή. Γι' αυτό πρέπει να αγωνιστούμε, να νικήσουμε, αφού δεν μας επιτρέπεται να νικηθούμε. Δεν μας το επιτρέπουν οι ηρωικοί νεκροί του 21 και του 55, οι ακατάβλητοι αγωνιστές των γενεών εκείνων, οι στροβολιώτες, ο εθνομάρτυρας Κυπριανός, τα αδέρφια Κυπριανός, Νικόλαος και Θεόφιλος Θησής, τα μέλη σας, ο Καραολής και ο Κατελάρης και όσοι άλλοι θυσίασαν την όμορφη νιώτη τους και τη ζωή τους υπερπίστεως και πατρίδας. Δεν μας το επιτρέπουν όλοι εκείνοι που έγραψαν με τα κατορθώματά τους σελίδες επικού μεγαλείου που θα παραμείνουν αθάνατες μέσα στην ιστορία. Έτσι και εμείς σήμερα, ας συγχρονίσουμε το βηματισμό μας με τα βήματα της ιστορίας μας. Ας μην δειλιάσουμε και ας αγωνιστούμε για την τιμή μας και την αξιοπρέπειά μας, για τον τόπο μας, για τα παιδιά μας και για τις γενιές που έρχονται. 25 Μαρτίου 1821, 1η Απριλίου 1955.
2 μέρες μοναδικές, 2 μέρες αλλιώτικες από τις άλλες. Ο καθένας μας ας ανταμωθεί σήμερα με τον καλύτερο εαυτό του. Ας τον συναντήσει, ας αναλογιστεί το ιστορικό βάρος των 2 ημερών και ας μείνει λίγο περισσότερο σε αυτές. Σας ευχαριστώ.